Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Πρώτον, ο κύριος Τσίπρας και ο κύριος Βαρουφάκης με σύνδρομο Ναπολέοντα, δηλαδή ο κύριος Κοτζιάς, φέρνουν ένα κρύο πιάτο που έχει χαλάσει και το σερβίρουν σε ένα εστιατόριο, νομίζοντας ότι εκεί σερβίρεται σαν νός. Το θέμα στη συμφωνία που έφερε ο κύριος Τσίπρας δεν είναι μόνο το όνομα. Το θέμα είναι και τα συνοδευτικά, η γλώσσα και η ηθαγένεια. Αυτά προσδιορίζουν την ονομασία, αυτά την ταυτοποιούν, αυτά της προσδίδουν αλυτρωτικό χαρακτήρα. Δεύτερο, συνάγεται ότι σηκώσαμε τα χέρια, τουλάχιστον. Η διαπραγμάτευση πάντοτε κολλούσε στον αλυτρωτισμό, λέγοντας ότι η μακεδονική γλώσσα τους είναι σαφώς είδος σλαβικής. Υπονοεί ότι εγώ, που η ιδιαίτερη πατρίδα μου είναι η Μακεδονία, πρέπει κάποια στιγμή να αντιληφθώ, αν μάλιστα είμαι και δίγλωση, να πω το αληθές ότι υπάρχει κόσμος στην περιοχή που καταλαβαίνει και μιλάει σλαβικά, ότι τελικώς είμαι πρώτα Μακεδόν και συνεπώς κάποια στιγμή πρέπει να συνειδητοποιήσω την πραγματική μου ταυτότητα. Ο κανονικός Μακεδόν είναι Σλάβος και ανήκει αλλού, όχι στην Ελλάδα, κατά το ΣΥΡΙΖΑ και τον κύριο Τσίπρα. Να πω ότι κάτι περίεργα site κάνουν λόγο για πάνω από 100.000 Σλαβομακεδόνες που ζουν στη Μακεδονία μας. Τυχαίο. Τρίτον, είναι τραβηγμένο αυτό? Νομίζω πως όχι. Ας υποθέσουμε ότι στους δύσκολους καιρούς που έρχονται, πολλοί πολίτες συνεχίζουν να είναι οργισμένοι και χωρίς το μνημόνιο αντιμνημόνιο υπάρχει πάντα ο κίνδυνος μιας οπαδικού τύπου νέας αντίθεσης που μπορεί να φτάσει. Παρακαλώ πολύ, σας παρακαλώ, σεβασμός, να μην πω τρίτη φορά σήμερα για τις γυναίκες συναδέλφους. Όλα αυτά έχουν μια διάσταση σε τελευταία ανάλυση. Να είμαστε για όλους μας το ίδιο. Δεν πειράζει, ευχαριστώ. Τέταρτον, δεν τον ενδιαφέρει τον κύριο Τσίπρα, ούτε τον κύριο Κοτζιά, κανένα εθνικό θέμα. Οι άνθρωποι κάνουν δουλειές και πού πουλάνε για κανένα προοδευτηλίκι, για κάποιον αριβίστα, χρήσιμο ηλίθιο που πάντα βρίσκεται. Δεν έχω κανένα πρόβλημα να πω ότι στρίβοντας το καράβι από το μνημόνιο αντιμνημόνιο προς πιο θολές κατευθύνσεις, ο κύριος Τσίπρας καταφέρνει να διαθέτει πλέον κυβερνητικούς εταίρους αλακάρτ σε αγαστή συνεννόηση και συνεργασία μαζί τους. Πάντα το ίδιο ήτανε. Είναι λάθος να θεωρείται ο κύριος Καμένος ή ο κύριος Θεοδωράκης κάτι το διαφορετικό. Το πολύ πολύ να μαλώνουν μεταξύ τους για το ποιος είναι ο καλύτερος εταίρος. Πέμπτον, ο τρόπος που πολιτεύεται η κυβέρνηση είναι αυταρχικός το λιγότερο. Είναι πρωτοφανή όλα αυτά με τη μυστική διπλωματία, με το να κλείσουν άρον-άρον τη συμφωνία, δημιουργώντας τελεσμένα. Και μετά να καλέσουμε τον Κυριάκο Μητσοτάκη να βγάλει τα γκάστανα από τη φωτιά, όταν δηλαδή θα έχουν προηγηθεί οι τυπικές και οι ουσιαστικές διεθνείς συνθήκες, που δεν θα επιτρέπουν στη Βουλή παρά να κυρώσει μια κάκιστη συμφωνία. Έκτον, ο κύριος Τσίπρας ενδιαφέρεται βασικά να διαλύσει το ΠΑΣΟΚ. Μόνο έτσι εκτιμά ότι μπορεί να αποφύγει τη δεύτερη ρογμή που έρχεται και που θα τον στείλει, αφού δεν θέλει να κάνει εκλογές, κάτω από το 20%. Το κρίσιμο είναι αυτό. Αυτά τον ενδιαφέρουν. Και πώς θα κληρονομήσει στον Κυριάκο Μητσοτάκη τα χειρότερα, δηλαδή την κύρωση μιας κάκιστης συμφωνίας, ή πώς θα αντιμετωπίσει την έξοδο από τη βοήθεια των εταίρων, δηλαδή του τρίτου μνημονίου, προς μια κατάσταση που θα τελειώνουν τα λεφτά που έχουν μπει στην άκρη και οι αγορές θα είναι στην πραγματικότητα κλειστές. Ο Κύπριος Τσίπρας θέλει τις αγορές κλειστές όπως είναι τώρα. Επειδή ο κύριος Μητσοτάκης μπορεί να τις ανοίξει, ο κύριος Τσίπρας αγωνίζεται σήμερα να δημιουργήσει τις χειρότερες προϋποθέσεις για το αύριο και σκασίλα του η χώρα. Άλλωστε για αυτούς η χώρα δεν υπάρχει. Αντιλαμβάνονται τη χώρα ως ένα σύνολο πολιτικών συμμοριών με σκοπό τη διανομή πολιτικών λαφύρων. Γι' αυτό και αλλάζουν τόσο εύκολα θέσεις. Γι' αυτό και δεν έρχονται ποτέ σε δύσκολη θέση. Έβδομο, η κυβέρνηση με πολιτικό τραπουγισμό δεν ζητά τίποτα από τη Βουλή, ούτε έγκριση, ούτε ψήφιση, ούτε τίποτα. Περιφρονεί τη Βουλή, το πολίτευμα το χλεβάζει, το κουρελιάζει για να το καταπατήσει και στη συνέχεια αφού το συκοφαντήσει. Εάν δεν γινόταν η πρόταση μορφής, το θέμα θα περνούσε έτσι. Η κυβέρνηση θα χρησιμοποιήσει την πρόταση μορφής για να ανοίξει την πόρτα στο χρήσιμο ηλίθιο, τον οποίο θα τον ποδοπατήσει με την πρώτη ευκαιρία. Η βλάβη που έχει προκαλέσει η κυβέρνηση αυτή είναι βαθιά και μακροχρόνια. Οι διαστάσεις τώρα της
βλάβης λαμβάνουν και εθνική διάσταση. Υπάρχουν κάποιοι που μπορεί να πούν δεν έπρεπε να έχει κλείσει το θέμα, ή έστω υπάρχουν και κάποιοι επιχειρηματίες πάνω που μπορεί να κάνουν δουλειές. Να το πούμε και αυτό. Η συμφωνία σφραγίζει την αποχώρηση των ελληνικών συμφερόντων και την έλευση γερμανικών και διεθνών παραγόντων. Τώρα υπάρχει και το τυπικό πλαίσιο με τη συμφωνία Τσίπρα. 30 δευτερόλεπτα. Ένατο, το πολιτικό κόστος δεν ενδιαφέρει τον κύριο Τσίπρα. Τα συμφέροντα τον ενδιαφέρουν και να μπορέσει να μπετονάρει το 20% για τη δεύτερη θέση. Στοιχήματα δεν βάζω ποτέ, αλλά θα δείτε ένα αποτέλεσμα στις εκλογές που δεν θα το πιστεύετε. Όσα συγχαρητήρια και αν πάρετε από τον κύριο Ζάεφ και από τον κύριο Νίμιτς, εδώ ψηφίζουν Έλληνες και Ελληνίδες. Σας ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ πολύ, κυρία Βράτζα, να έρθει.